Συνεχίζουμε. Μια πολύ όμορφη εικόνα, τα όμορφα κομμάτια, τα καλά τα παλιά. Με μεγάλη διάσταση ύψους 35, μήκος 30, 35 επί 30. Κοιτάξτε τα μήταλλα εδώ, κοιτάξτε τα ανάγλυφο τη εργασία, κοιτάξτε και τις πέτρες του, ομορφιά του, τη δουλειά του, τη λεπτομέρεια. Μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα, μια πάρα πολύ όμορφη γραμμή. Ας φέρει για αυτή την πολύ όμορφη εικόνα για σήμερα και κύριοι για 25 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς 25 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά δουλημένα. Τι προσφοράς 25 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Μια πολύ όμορφο γραμμή. Τι προσφοράς 25 ευρώ μόνο. Κοιτάξτε τη λεπτομέρεια που έχει, κοιτάξτε τη εργασία του, ομορφιά, τα καλά κομμάτια, τα μήταλλο, τα παλιά. Τι προσφοράς 25 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε δείξω και άλλη μια φωτιέρα εδώ, τα μπρόντζι, τα καλά, τα όμορφα, τα παλιά. Με τη εργασία του, με τη σφυρίλα του δουλειά, με το πολύ όμορφο γραμμή του. Ένα πάρα πολύ όμορφη εργασία, ομορφιά, δουλειά, λεπτομέρεια, με διαστάσεις ύψος 18 εκατοστά, διάμετρο 32. Καλά κομμάτια. Κοιτάξτε τη σφυρίλα του, η εργασία του, κοιτάξτε τη δουλειά του, τη ομορφιά του. Ένα φανταστικό γράμμι. Θα σου πω και αυτή την πολύ όμορφη φωτιέρα για σήμερα και κύριοι για 40 ευρώ μόνο. Τι προσφορά 40 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά δουλημένα. Τι προσφορά 40 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε τις προσφορές μας. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφη ζητινέρα εδώ, κρίσταλα, τα όμορφα, τα καλά, τα παλιά. Κοιτάξτε κρίσταλα εδώ. Κοιτάξτε τη δουλειά του, κοιτάξτε τη ομορφιά του, τη εργασία του, τη λεπτομέρεια. Ένα πάρα πολύ όμορφο γραμμή. Με διαστάσεις ύψος 16 εκατοστά, μήκος του κομμάτι από την άκρη 34 και βάθος 18 εκατοστά. Τα καλά κομμάτια, τα κρίσταλ, τα παλιά, τα όμορφα. Ας πει και αυτό το πολύ όμορφο, την ομορφιά. Για σήμερα και κύριοι, ακούστε μία 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς 30 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά δουλημένα. Τι προσφοράς 30 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο γραμμή. Τι προσφοράς 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Κοιτάξτε ένα καταπληκτικό κομμάτι εδώ. Μια φωτιέρα, κρίσταλα, με μπρόντζ, με εργασία, με ομορφιά, τα καλά κομμάτια, τα γνήσια, τα παλιά. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφο γραμμή. Κοιτάξτε τη σφυρίλα του μπρόντζ, τη εργασία του, τη ομορφιά του. Με διαστάσεις ύψος 38 εκατοστά. Μήκος του κομμάτι από την άκρη είναι 32. Όλα αυτά χειροποίητο εργασία, βιδεμένη ένα προς ένα. Καταπληκτικά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο γραμμή, όμορφη εργασία. Μοντάζεται ένα προς ένα. Καταπληκτικό κομμάτι, όμορφο γραμμή. Κοιτάξτε και το μπρόντζ, τι καπάκι του, τι χειροποίητο του μπρόντζ, τη εργασία του, τα όμορφα κομμάτια, τα καλά, τα παλιά. Ένα φανταστικό γράμμι, μια καταπληκτική εργασία. Ας πει και αυτή το πολύ όμορφο. Δανιέρα, για σήμερα και εσείς κύριοι ακούσετε μία 180 ευρώ μόνο. Μπρόντζι, κρίσταλο, εργασία, ομορφιά, λεπτομέρεια. Τι προσφοράς 180 ευρώ. Όμορφο γράμμι, λεπτομέρεια, ποιότητα, παλιότητα, καταπληκτικό design. Τι προσφοράς 150 ευρώ μόνο. Συνεχίζουμε. Κοιτάξτε την τιμένη του μπρόντζι μέσα στη κρίσταλο. Κοιτάξτε τη εργασία του, τη ομορφιά του, τη χειροποίη του design. Ένα πάρα πολύ όμορφο γράμμι, μια καταπληκτική εργασία. Μεγάλη διαστάσεις, ύψος, πόσα είπαμε, 30, συγγνώμη,
36 και μήκος 32 εκατοστά. Μπρόντζι, μασίφ, με κρίσταλο, με εργασία, με ομορφιά, με λεπτομέρεια. Τα καλά κομμάτια, τα όμορφα, τα παλιά. Μετά από αυτό το πολύ όμορφο design, ας δείξω ένα καταπληκτικό πίνακα εδώ. Κοιτάξτε ένας πίνακας εδώ. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφη γραμμή. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφη εργασία, ζωγραφική όμως, αμά. Πάμε να δείξουμε και την υπογραφή, καταρχάς του ζωγράφους, Κωνσταντίνα, όμορφα κομμάτια και να δείξουμε και τη λεπτομέρεια που έχει αυτό το πίνακα εδώ. Με μεγάλη διαστάσεις, ύψος 1,5 μέτρο, μήκος 1 μέτρο. Καταπληκτικός πίνακας, όμορφο γραμμή. Εντάξει, τι λεπτομέρεια ζωγραφική όμως, αμά. Καταπληκτικό design, όμορφα κομμάτια παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφος πίνακας. Ένας πίνακας που μπείτε αξία του τα 1.000 με 1.500 ευρώ. Του φτάνει τα όμορφα καλά τα κομμάτια. Κοιτάξτε τη ζωγραφιά και τη λεπτομέρεια. Όλα αυτά είναι ζωγραφική. Καταπληκτικό κομμάτι, όμορφο. Και κοιτάξτε, να σας δείξω και μια λεπτομέρεια, για μην μου πείτε. Ανεβαίνουμε λίγο προς τα πάνω, εκεί, να μοντάζει λίγο πιο κοντά zoom. Να δείξουμε μια λεπτομέρεια εδώ που έχει το πίνακα και έχει διορθωθεί εδώ πέρα, που δεν φαίνεται καθόλου. Κοιτάξτε τη σχήμα του εδώ, κοιτάξτε τη εργασία του και την ομορφιά του και τη λεπτομέρεια. Ένα καταπληκτικό design, μια πάρα πολύ όμορφη εργασία με μεγάλη διαστάσεις, ύψος 1,5 μέτρο, μήκος 1 μέτρο. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφος πίνακας για σήμερα και ισχυρή, ακούστε μία, 250 ευρώ μόνο. 250 ευρώ για ένα πίνακα με ένα πολύ μεγάλο ζωγράφο. Να δείξουμε και ξανά την τυπογραφία, να δείξουμε τη εργασία, να δείξουμε την ομορφιά, τη λεπτομέρεια. Ένα καταπληκτικό design. Τι προσφοράς, 250 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Θα σε πάω πάλι πίσω στις λιμός. Ένα σετ, τίτα τέτ, 1, 2, 3, 4, 5, 6 δεμάχια. Κοιτάξτε τη σχήμα του εδώ, όλο που γραμμή, τις λιμός, τα γνήσια, τα παλιά. Όλο που γραμμή, να σας δείξω και τη σφραγίδα, να σας δείξω τη εργασία του, τη λεπτομέρεια. Ένα πολύ όμορφο σετ, μια καταπληκτική εργασία. Μήκος του δίσκου είναι 36 και βάθος 24 εκατοστά. Καλά κομμάτια. Γνήσια, με μπρόντζι, με εργασία, με λεπτομέρεια. Ένα φανταστικό design. Μια πολύ όμορφη γραμμή. Κοιτάξτε τι λεπτομέρεια έχει και τι εργασία και τι ομορφιά. Ένα καταπληκτικό σετ της λιμός, τα γνήσια, τα παλιά. Με τα μπρόντζ, θα δούμε τις λιμός, αλλά με μπρόντζ και με εργασία και με ομορφιά, με λεπτομέρεια. Σπάνια δουλειά. Ας φέρει αυτό το πολύ όμορφο σετ για σήμερα και ισχυρή για 200 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς, 200 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά, δουλειμένα. Τι προσφοράς, 200 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Μια πολύ όμορφο γραμμή. Τι προσφοράς, 200 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Κοιτάξτε ένα κομμάτι εδώ. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφη δημιουργία. Τα καλά κομμάτια, τα original, τα γαλλικά, τα παλιά. Κοιτάξτε κομμάτι εδώ. Κοιτάξτε τι εργασία και τι δουλειά και τι ομορφιά και τι λεπτομέρεια. Πάμε σιγά σιγά να δείξουμε εδώ τι ήττομα εδώ, τη γύρω του μπρόντζ, τη σφυρίλα του εργασία, τη σμάλτο που έχει τη δουλειά, την παραστάσεις του ομορφιά. Ένα καταπληκτικό κομμάτι, μια πάρα πολύ όμορφη εργασία με διαστάσεις διάμετρο 52 εκατοστά. Παλιά κομμάτια, όμορφα, ένα πάρα πολύ όμορφο design, μια πολύ όμορφο γραμμή, μια ποιότητα, μια καταπληκτικό κομμάτι. Κοιτάξτε
τη χρυσό εδώ τη σμάλτο πάνω από το κομμάτι. Κοιτάξτε τη εργασία του. Να στεγγυρίζω έτσι λίγο να δείτε τη βάση πίσω. Όλα αυτά είναι πορσιλάνη. Πορσιλάνη γύρω-γύρω. Με την πολύ όμορφο σμάλτο, με την πολύ όμορφη εργασία του. Μεγάλη διαστάσεις, διάμετρο 55 εκατοστά. Ένα κομμάτι επιβαίνει αξία του τη 1.500 με 2.500 ευρώ. Κοιτάξτε τι τιμή θα κάνω σε αυτό το κομμάτι σήμερα. 800 ευρώ μόνο. 800 ευρώ για ένα γαλλικό κομμάτι με πορσιλάνη, με ζωγραφική, με χειροποίητο εργασία. Καταπληκτικό κομμάτι. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Τι προσφοράς? 800 ευρώ μόνο. Γαλλικά κομμάτια, όμορφα παλιά, ένα πάρα πολύ όμορφο design. Τι προσφοράς? 800 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε τις προσφορές μας. Πάμε τώρα να σας δείξω και άλλο ένα πολύ όμορφο δημιουργία. Ένα βάζο που δεν παραλαμβάνεται. Κοιτάξτε βάζο εδώ. Κοιτάξτε τα κρίσταλα εδώ. Κοιτάξτε τι τιμή τις έχω κάνει και σήμερα. Τι τιμή θα κάνω σε αυτό το κομμάτι σήμερα. Πάμε πιο κοντά να δείξουμε τα μπρόντζες στη βάση. Πάμε να δείξουμε τη σφυρίλα του, η εργασία του, το ομορφιά του, την παλιότητα. Ένα πάρα πολύ όμορφο design με τη βάση τη μπρόντζ, με τη κρίσταλο, με τη εργασία του, με τη ομορφιά του, με τη λεπτομέρεια. Ένα πολύ όμορφο γραμμή με διαστάσεις ύψος 34 εκατοστά. Κοιτάξτε κρίσταλ και μπρόντζ εδώ. Κοιτάξτε τι δουλειά, τι ομορφιά, τι εργασία και τι λεπτομέρεια έχει αυτό το καταπληκτικό κομμάτι. Με διαστάσεις ύψος 32 εκατοστά. Κρίσταλα, μπρόντζ, εργασία. Κοιτάξτε τη βάση του μπρόντζ και με τη σφυρίλα τη δουλειά. Όλα αυτά που εντώνεται ένα προς ένα. Καταπληκτικό κομμάτι. Ας φέρει και αυτό το πλέον όμορφο βάζο για σήμερα και ισχυρή για 250 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς? 250 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά, δουλειμένα. Τι προσφοράς? 250 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Τι προσφοράς? 250 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, με διαστάσεις ύψους 32 εκατοστά. Μετά από αυτό το πολύ όμορφο βάζο, θα σε πάω πάλι σε μια πολύ όμορφη πιατέλα της Λιμός, τα καλά, τα όμορφα, τα παλιά. Κοιτάξτε σχήμα του, κοιτάξτε τη ομορφιά του, κοιτάξτε τη εργασία του, τη λεπτομέρεια. Αμέσως θα δείξω και τη σφραγίδα του, γιατί όχι. Τα καλά κομμάτια της Λιμός, τα γνήσια με τη σφραγίδα του, τη χρυσό, τα όμορφα. Ένα πάρα πολύ όμορφο design με διαστάσεις μήκος 40 και βάθος 27 εκατοστά. Παλιά κομμάτια, όμορφα. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Μια καταπληκτική εργασία. Τα όμορφα κομμάτια, τα καλά, τα παλιά. Ας φέρει και αυτή το πολύ όμορφο πιατέλα για σήμερα και ισχυρή για 60 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς? 60 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά, δουλειμένα. Τι προσφοράς? 60 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε δύο τασάκια μωράνο εδώ. Κοιτάξτε μία ομορφιά, χρωματισμός, εργασία με το ψηλιντιφό του, με την ομορφιά του. Με διαστάσεις ύψος 10 εκατοστά, διάμετρο 14, κρίσταλα, μωράνο, όμορφο γραμμή, με λεπτομέρεια. Καταπληκτικό κομμάτι. Ας φέρει αυτό το πολύ όμορφο ζευγάρι για σήμερα και ισχυρή για 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς? 30 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά, δουλειμένα. Τι προσφοράς? 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε να δείξουμε και αυτό το πίνακα εδώ. Τη ζωγραφική πάνω στο γυαλί του, τα όμορφα κομμάτια. Τα σινουά, τα παλιά. Κοιτάξτε πίνακα εδώ, κοιτάξτε μια πολύ όμορφη ζωγραφιά. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφο γραμμή. Με διαστάσεις ύψους 60, μήκος 40 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο πίνακα για σήμερα και ισχυρή. Ακούστε μια 50 ευρώ μόνο.
Τι προσφοράς? 50 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά του λιμένα. Τι προσφοράς? 50 ευρώ μόνο. Κοιτάξτε τη ζωγραφιά, κοιτάξτε την ομορφιά, κοιτάξτε τη εργασία και τη λεπτομέρεια. Τα όμορφα κομμάτια, τα καλά, τα παλιά. Τι προσφοράς? 50 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε να δείξουμε και αυτά τα δύο πορσιλάνι, τα άγαλμα, τα μπισκουί και να κάνουμε μια καταπληκτική προσφορά σε αυτό το ζευγάρι. Με διαστάσεις ύψος 22 εκατοστά για κάθε κομμάτι. 22 εκατοστά. Όμορφα κομμάτια, πορσιλάνι, με σχήμα, με λεπτομέρεια, με ομορφιά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο ζευγάρι για σήμερα και ισχυρία. 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς? 30 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά του λιμένα. Τι προσφοράς? 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε τις προσφορές μας. Πάμε μετά από αυτό το πολύ όμορφο γραμμή, αυτή τη ομορφιά, αυτή τη λεπτομέρεια, να δείξουμε και αυτό το πολύ όμορφο πιατέλα και να κάνουμε και εδώ μια καταπληκτική προσφορά σε αυτή την πιατέλα. Κοιτάξτε η πιατέλα εδώ. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφο γραμμή. Κοιτάξτε τις παραστάσεις και τη εργασία του και τη λεπτομέρεια. Ένα πάρα πολύ όμορφο γραμμή με διαστάσεις διάμετρο 32 εκατοστά. Ας πούμε και αυτό το πολύ όμορφο πιατέλα για σήμερα και ισχυρία. 30 ευρώ και αυτό. 30 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά, δουλεμένη. Τι προσφοράς? 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε ήδη πιο πίσω αμέσως να δείξουμε και αυτό το πίνακα εδώ με την καταπληκτική του κορνίζα, με τα χρώματα, με τη εργασία, με το πολύ όμορφο κίνημα που έχει. Ένα πάρα πολύ όμορφο πίνακας με διαστάσεις διάμετρο 55 εκατοστά. 55 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο πίνακα για σήμερα και ισχυρή για 40 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς? 40 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά δουλεμένα. Τι προσφοράς? 40 ευρώ μόνο. Καταπληκτικό design, όμορφο κομμάτι. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο πίνακα για σήμερα και ισχυρή για 40 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς? 40 ευρώ. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε τώρα να σας δείξω και άλλο ένα πολύ όμορφο γαλλικό κομμάτι. Μια πολύ όμορφο πεζουτιέρα ή φουδανιέρα. Ένα πάρα πολύ όμορφο γραμμή. Κοιτάξτε τη δουλειά που έχει, κοιτάξτε τη σχήμα του, τη σμάλτου, τη εργασία, τι παραστάσεις, με δύο παραστάσεις προς πίσω. Μια καταπληκτική δουλειά, όμορφο κομμάτι. Κοιτάξτε τι δουλειά, τι ομορφιά και τι εργασία και τι λεπτομέρεια. Τη γύριζε έτσι, τα μπρόντζι, τα όμορφα. Να στη σηκώσω έτσι λίγο, να σας δείξω τι δουλειά και τι ομορφιά και τι λεπτομέρεια. Τα καλά κομμάτια τα γνήσια τα παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Μια πόλη. Κοιτάξτε τα μπρόντζ, το ντορέ. Κοιτάξτε τη εργασία, τη ομορφιά, τη φαντασία. Με διαστάσεις ύψους 20, μήκος το κομμάτι από την άκρη 32 εκατοστά και βάθος 20. Καλά κομμάτια, γαλλικά, γνήσια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο ντομοργία για σήμερα και ισχυρή για 350 ευρώ μόνο. 350 ευρώ για ένα κομμάτι γαλλικό. Κοιτάξτε τη σχήμα του εδώ, κοιτάξτε τα μπρόντζ, κοιτάξτε τη ομορφιά του, τη εργασία του, τη λεπτομέρεια. Καταπληκτικό design, το όμορφο γραμμή. Με διαστάσεις μήκος, πόσα είπαμε, συγγνώμη, 34 ακριβώς και βάθος 20 και ύψος 19 εκατοστά. Τι προσφοράς? 350 ευρώ μόνο. Κοιτάξτε τι δουλειά και τι εργασία και τι ομορφιά και τι ντορέ, μπρόντζ, όμορφο κομμάτι. Τα καλά, τα όμορφα, τα παλιά. Τι προσφοράς? 350 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Ανεβαίνουμε λίγο προς τα πάνω να δείξουμε και άλλο ένα ταπεσιρί.
με τα λουλούδια, με τη εργασία, με την τζάμι στην επιφάνεια, με διαστάσεις ύψους μισό μέτρο, μήκος 40 εκατοστά, μισό μέτρο επί 40 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο, ντομορυγία, για σήμερα και ισχυρία, 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς, 30 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά του λιμένα, τι προσφοράς, 30 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά, ένα πάρα πολύ όμορφο design, τι προσφοράς, 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε να δείξω και αυτά τα δύο πολύ όμορφα κρίσταλο και θα σας κάνω μία προσφορά και τα δύο μαζί. Μία γούντουλα και ένα βάζο. Κοιτάξτε το γούντουλα εδώ με τα σταφύλια, με την πάχους του κρίσταλο, με την τομουργία του, με την ομορφιά του. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Μία πολύ όμορφο γραμμή. Πάμε τώρα στη βάζο να δείξουμε την ποιότητα του κρίσταλ, τη εργασία του, την ομορφιά του. Ένα πάρα πολύ όμορφο ζευγάρι. Με διαστάσεις ύψους το βάζω 22 εκατοστά, άνοιγμα 14, το γούντουλα είναι 30 και βάθος 16 και ύψος 14 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο ζευγάρι για σήμερα και ισχυρία, 50 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς, 50 ευρώ. Όμορφα κομμάτια παλιά του λιμένα, τι προσφοράς, 50 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο design. Τι προσφοράς, 50 ευρώ το ζευγάρι. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε να δείξουμε και αυτό το πίνακα έδι. Πάμε να δείξουμε αυτή τη ομορφιά. Πάμε να δείξουμε τη σχήμα του, την υπογραφή του, τη ζωγραφιά, τη λεπτομέρεια που έχει αυτό το πολύ όμορφο πίνακα. Με διαστάσεις μήκος 45, ύψος 38 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο πίνακα για σήμερα και ισχυρία. 30 ευρώ και αυτό, 30 ευρώ μόνο. Καλά κομμάτια, όμορφα, παλιά, ένα πάρα πολύ όμορφο design, μια πολύ όμορφο γραμμή, τι προσφοράς, 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, κοιτάξτε δύο πολύ όμορφα ποτήρια εδώ, κοιτάξτε τι τιμή θα σας κάνω σε αυτό το ζευγάρι. Κοιτάξτε σχήμα εδώ, κοιτάξτε ομορφιά, κοιτάξτε ποιότητα, με διαστάσεις ύψος 25 εκατοστά για κάθε κομμάτι, 25 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο ζευγάρι για σήμερα και ισχυρία, 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς, 30 ευρώ. Όμορφα κομμάτι, κοιτάξτε τη σμάλτου, το μάλαμα χρυσό, τη εργασία του. Τι προσφοράς, 30 ευρώ το ζευγάρι. Πάμε να δείξουμε και αυτό το άγαλμα και να κάνουμε σήμερα μια καταπληκτική προσφορά σε αυτό το άγαλμα σήμερα. Κοιτάξτε άγαλμα εδώ. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφο γραμμή. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφο σχήμα του μπρόντζ, σκουράκι. Όλα αυτά είναι μπρόντζι, μασίφ. Καταπληκτικό κομμάτι. Με διαστάσεις ύψος 38 εκατοστά, μήκος 30. Μπρόντζι, μασίφ, εργασία, ομορφιά, λεπτομέρεια. Καταπληκτικός άγαλμα. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο άγαλμα για σήμερα και ισχυρία. 60 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς, 60 ευρώ. Μπρόντζι, μασίφ, όμορφο γραμμή. Τι προσφοράς, 60 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία, συνεχίζουμε τις προσφορές μας. Μετά από αυτό το πολύ όμορφο γραμμή, αυτή τη ομορφιά, αυτή τη λεπτομέρεια, πάμε να δείξουμε και αυτή τη γούντολα, αυτή τη ζητινέρα και να κάνουμε μια καλή προσφορά σε αυτό το κομμάτι σήμερα. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφη ζητινέρα εδώ. Με διαστάσεις ύψος 24, μήκος 35 και βάθος 15 εκατοστά. Εργασία, ομορφιά, λεπτομέρεια, καταπληκτικό γραμμή. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο. Ζητινέρα, να περάσω. Για σήμερα και ισχυρή, συγγνώμη. Για 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς, 30 ευρώ. Πολύ ωραία,
συνεχίζουμε. Είδα ένα κομμάτι, θα το βγάλω. Κοιτάξτε σχήμα εδώ. Πάμε να δείξουμε και αυτό το άγαλμα εδώ. Πάμε να δείξουμε και αυτή τη εργασία, αυτή τη ομορφιά. Κοιτάξτε το άγαλμα εδώ. Κοιτάξτε το χορό, κοιτάξτε τη εργασία, κοιτάξτε το ομορφιά του. Με διαστάσεις ύψος 42 εκατοστά. 42 εκατοστά. Κοιτάξτε σχήμα εδώ, κοιτάξτε η ομορφιά, κοιτάξτε η εργασία και η λεπτομέρεια, τα όμορφα κομμάτια, τα καλά, τα παλιά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο, ντομοργία, για σήμερα και ισχυρή για 40 ευρώ μόνο. Τι προσφορά 40 ευρώ. Πολύ ωραία. Πάμε να δείξουμε και αυτό το κυροπίδιο εδώ, με τα αγγελάκια, με τη εργασία, με την ομορφιά, με τη λεπτομέρεια που έχει. Πάμε να δείξουμε σιγά σιγά τι δουλειά, τι ομορφιά και τι εργασία και τι λεπτομέρεια. Με διαστάσεις ύψος 52 εκατοστά. Πάμε σιγά σιγά ειρανιστικά να δείξουμε τι δουλειά, τι ομορφιά και τι εργασία και τι λεπτομέρεια έχει αυτό το πολύ όμορφο κυροπίδιο. 52 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο άγαλμα για σήμερα ή το κυροπίδιο, για σήμερα και ισχυρή για 60 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς 60 ευρώ. Να στην κυρίσω και από πίσω πλευρά τι εργασία και τι ομορφιά και τι ποιότητα και τι λεπτομέρεια. Όμορφα κομμάτια, ένα πάρα πολύ όμορφο design, μια πολύ όμορφο γραμμή. Τι προσφοράς 60 ευρώ. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Μετά από αυτό το καταπληκτικό γραμμή, πάμε να δείξουμε και άλλο ένα βάζο με πολύ όμορφο σχήμα, με τα νερά, με τα δάκρυα, με την ομορφιά του, για να κάνουμε μια καταπληκτική προσφορά σε αυτό το βάζο. Εντάξει, τι χρώμα, τι εργασία και τι ομορφιά και τι λεπτομέρεια έχει αυτό το καταπληκτικό βάζο. Εντάξει, σχήμα εδώ, κοιτάξτε ομορφιά. Με διαστάσεις ύψος 28 εκατοστά, 28 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο βάζο για σήμερα και ισχυρή για 25 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς 25 ευρώ. Άλλο άγαλμα, άλλη ποιότητα, άλλη εργασία, άλλη ομορφιά, άλλη λεπτομέρεια. Κοιτάξτε άγαλμα εδώ. Κοιτάξτε τα όμορφα κομμάτια. Κοιτάξτε μια πολύ όμορφο γραμμή. Πάμε πιο κοντά να δείξουμε τι δουλειά, και τι ομορφιά και τι εργασία και τι λεπτομέρεια. Με διαστάσεις ύψος 46 εκατοστά. 46 εκατοστά. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο άγαλμα για σήμερα και ισχυρή για 50 ευρώ και αυτό. 50 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Κοιτάξτε βάζω εδώ. Κοιτάξτε τα όμορφα κομμάτια, τα ενίσια, τα παλιά. Με τη σχήμα του, με την ομορφιά του, με την εργασία. Κοιτάξτε τι σφραγίδα έχει αυτό το κομμάτι. Τι σχήμα, τι παλιούτα και τι ομορφιά και τι λεπτομέρεια. Όμορφο γραμμή, παλιά κομμάτια, γνήσια, δουλημένα. Με διαστάσεις ύψος 28 εκατοστά. 28 εκατοστά. Όμορφα κομμάτια, παλιά, δουλημένα. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο βάζω για σήμερα και ισχυρή για 30 ευρώ μόνο. Τι προσφοράς 30 ευρώ. Όμορφα κομμάτια, παλιά, δουλημένα. Τι προσφοράς 30 ευρώ μόνο. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Άλλα δύο πολύ όμορφα πουτής, παλιά, σατσούμα. Κοιτάξτε ένα ζεύγο εδώ, σατσούμα, κοιτάξτε τη σχήμα του, κοιτάξτε τι παραστάσεις, κοιτάξτε τη εργασία του. Με διαστάσεις ύψος 20 για κάθε κομμάτι, 20 εκατοστά. Καταπληκτικά κομμάτια, όμορφα, παλιά. Ένα πάρα πολύ όμορφο ζευγάρι, μια πολύ όμορφη λεπτομέρεια. Χρώματα, εργασία, παλιότητα, με διαστάσεις ύψους 20 εκατοστά για κάθε κομμάτι. Ας φέρει και αυτό το πολύ όμορφο ζευγάρι για σήμερα και ισχυρή για 30 ευρώ το ζευγάρι. Ένα κομμάτι πριν να επεμβαίνει τα αξία του. Τι προσφοράς 30 ευρώ μόνο.